Τι κάνουμε, καλά είμαστε. Εδώ. Όχι, δεν είναι. Όχι. Πάμε, ναι. Σεβασμιόσωπη της Δημοτικής Αρχής. Δεν βλέπω τον κύριο Τσουκαλά. Είναι καλά? Α, μάλιστα. Οκ. Κύριε υπεύθυνε των πολιτιστικών προγραμμάτων της δευτεροβάθμιας, κύριε αντιπρόσωποι της ΑΕΛΜΕ, της οικίας μας ΕΛΜΕ, αγαπητοί προσκεκλημένοι και ομότεχνοι, αγαπητοί παρευρισκόμενοι σε αυτή την αίθουσα, φίλοι της ποίησης, έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά απόψε να σας καλωσορίζω ως εκπρόσωπος της Οργανωτικής Επιτροπής στην κεντρική εκδήλωση της πρώτης Πανελλήνιας Ποιητικής Συνάντησης Ναυπάκτου. Και το λέω και γεμίζει το στόμα μου, πραγματικά το χαίρομαι και ελεκτικά. Σε μια γιορτή της ποίησης, στην οποία συμμετέχουν με την λογοτεχνική παύλα κειμενική, αλλά και με τη φυσική τους παρουσία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι
ανταποκρίθηκαν ήδη από τις αρχές καλοκαιριού με χαρά στην πρόσκλησή μας να έρθουν και να λάβουν μέρος σε ένα νεοπαγές ποιητικό φεστιβάλ, το οποίο όμως από το καταστατικό της ίδρυσής του φιλοδοξεί να μην είναι ένα σαν όλα τα άλλα. Γιατί όπως όλοι γνωρίζετε, λογοτεχνικά φεστιβάλ υπάρχουν πολλά ανά την επικράτεια. Πολλές φορές με ένα έντονο όμως τοπικιστικό ή και αποκλειστικό, παρεΐστικο χαρακτήρα. Οφείλεται βήμα και μικρόφωνο για να ακουστεί. Και ήθελα να πω ότι βρισκόμαστε και κάποιοι έχουμε την ευτυχία, γιατί το θεωρώ ευτυχία να ζούμε κιόλας, στην Αύπακτο, που είναι μια πόλη κατεξοχήν ποιητική. Όλη αυτή η ομορφιά θα ήταν κρίμα να μην αποτελέσει έμπνευση για ποιητική δημιουργία. Έτσι αρχίσαμε, τουλάχιστον αυτό ήταν και είναι το καταστατικό μας, η σκέψη μας πίσω από αυτό το φεστιβάλ. Στην πορεία δεν ξέρω αν τα καταφέραμε στο ακέραιο, αφού και λάθη, διαπιστωμένα πρώτα από εμάς τους ίδιους, έγιναν και σημαντικές παραλήψεις. Ενδεικτικά αναφέρω την παράληψη να προσκληθούν κάποια άτομα που είτε δεν γνωρίζαν ότι κινούνταν στον ποιητικό χώρο, είτε δεν βρήκαμε έγκαιρα στοιχεία επικοινωνίας τους για να τα καλέσουμε. Ας μην ανησυχούν όμως και ας μην θορυβούνται που δεν προσκλήθηκαν αυτή τη φορά. Το φεστιβάλ μας είναι sequel. Σημαίνει σειρά, έτσι. Θα υπάρξει συνεπή συνέχεια με διαφορετικούς θεματικούς άξονες. Φιλοδοξούμε κάθε χρόνο και με δράσεις. Και έτσι, αν είναι up to the standard, αν πληρούν τις ποιοτικές προϋποθέσεις που έχουμε βάλει, θα έχουν την ευκαιρία να προσθεθούν και αυτοί στο δυναμικό μας. Τα όποια λάθη και παραλήψεις μας, οι καλόπιστοι ας τα προσπεράσουν. Οι κακόσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και καλώ τώρα στο βήμα τον Μητροπολίτη μας να... Κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε, αγαπητοί διευθυντές, αγαπητοί παρόντες, θέλω να ζητήσω 2 φορές συγγνώμη. Το πρώτο, η πρώτη φορά που ζητάω συγγνώμη είναι διότι αύριο, όπως ξέρετε, έχουμε το θεολογικό συνέδριο, το 10ο θεολογικό συνέδριο, αλλά τώρα θα το κάνω γραπτά και ποιητικά. Χαιρετισμός σε ποιητές. Η Ναύπακτος είναι πόλη ποιητική, φτιαγμένη με ομορφιά και μουσική, που βγαίνει από τα μνημεία και την ιστορία, τα νερά και τα πλατάνια, το λιμάνι το ερωτικό και το κάστρο το υπερήφανο, την αμμουδιά με την δροσιά, ακόμη και σε καύσονες δυνατούς. Η πόλη είναι ένα ποίημα της διαδρομής της ιστορίας, με την αγκαλιά του κάστρου και το άνοιγμα του λιμανιού, που σε σφίγγει ελεύθερα και αέρινα και σε εξαποστέλει αγαπητικά. Οι κάτοικοι της είναι ποιητές, μουσικοί και χορευτές, αφού η ποίηση είναι εικόνα και ζωγραφιά και η ζωγραφιά ποίημα μουσικό και ένας περίεργος χορός. Ακούς τους ήχους της ιστορίας, τους τρόπους της υμνοδίας, χαϊδεύεις τον πονεμένο και κλαμμένο, εφραίνεσαι από το χορευτή του τόπου και του τρόπου της ζωής. Για να είσαι ποιητής αυθεντικά, χρειάζεται η υπέρβαση των αισθητών, ξαναχτίσιμο των λέξεων και των ορισμών, με αποφατικότητα και υπερβατικότητα, φιλοσοφική και θεολογική. Οι ποιητές των λέξεων και των ρυθμών δεν χαίρονται με τα φαινόμενα που πρέπει να σταυρωθούν, ενώνονται με τα νοούμενα που οφείλουν και αυτά να ενταφιαστούν για να αναστηθεί ο έσωθεν λόγος. Ο άγνωστος συνείδητο γίνεται όλο συνειδητό από την εμποδιά και την ομορφιά. Τέτοια αισθαντική είναι η πόλη μας, που μαγεύει με την αισθητή ομορφιά και ξελογιάζει τον ανώριμο αισθητηριακά. Γι' αυτό χρειάζεται ασκητική, ως τρόπο και μέθοδο ζωής, για να αισθανθεί κάποιος τον ήχο της ιστορίας, του καημού της έσω καρδίας, τον πόνο του λιμανιού, το βοητητό του θηρίου του ορεινού. Κάθεσαι στο κέντρο του λιμανιού, στην απόλυξη του διπλού βραχίωνα, που σχηματίζει μια μεγάλη αγκαλιά, και αφήνεσαι στο μεταξένιο σύννεφο του παρελθόντος και του μέλλοντος, βλέπεις ανατολές και δύσεις του ήλιου του ορθρινού του εσπερινού και εσπερινού,
μαζί με την όμορφη Αφροδίτη, του Αυγερινού και του Αποσπερίτη. Αν ξέρεις από ποίηση ερωτική, του νου και της καρδιάς, των εσωτερικών θείων ερώτων, ακούς κι άλλους ξέφρενους ρυθμούς, βγαλμένους από το βάθος της Ανατολής, πληγωμένων ανθρώπων με έρωτα βαθύ. Αυτή η πόλη του θρύλου και της ιστορίας δέχεται σήμερα πολλούς αληθινούς ποιητές, τεχνίτες του λόγου και των ενιών, με έργο και κριτική, που ξέρουν να κρίνουν επιστημονικά το δικό μου ερασιτεχνικό πόνο και επειδή είναι βίος, βαθύς και οξύς τρόπος, εκφράζει μια βιωτή, βγαλμένη από τον εσωτερικό κλαθμό και είναι αληθινή. Καλωσορίζουμε τους δημιουργούς και κριτικούς στην πόλη του Κάστρου και του Λιμανιού και τους ευχόμαστε ολοκάρδια να απαγγείλουν ποίηματα αισθαντικά, να κρίνουν δημιουργικά και να χαρούν με χορό και ποτό. Δεν με τρομάζει βέβαια η κριτική των ποιητών, γιατί όποιος είναι πεθαμένος αισθητά και νοητά, έχει αίσθηση νοερή, που χαίρεται και τα ψεύτικα και τα αληθινά, έστω κι αν δεν είναι ποιητικά. Ο πεθαμένος δεν φοβάται κανέναν, όλοι όμως οι θνητοί τον σέβονται, επειδή διαπνέεται από την ταφική ζωή, μια άλλη όσφρηση υπαρκτική. Αυτό τη θυσία της Μαρίας, του πίχκλιν σφίκας, στην ουσία μέλισσας ποιητικής, που με παρακινεί τον μοιρά, με ερμηνεύει αγαπητικά και με αισθάνεται ποιητικά. Ευχή στους παρόντες ποιητές να ζωγραφίζουν πάντα ποιητικά και να γράφουν ζωγραφιστά, για να ρεύσει μια φλέβα ζωής και ένα φως από τα έργα, αλλάξει κάπως η γη, η ανέστητη ποιητικά. Ευχαριστώ. Μετά από όλο αυτό, μήπως σας χρειάζεται ένα δεκάλεπτο για να συνέλθετε? Νομίζω ότι μας χρειάζεται. Αυτό έχουμε, έτσι είναι, εδώ στην Αύτακτο, αγαπητοί προσκεκλημένοι και ιερωμένοι μας. Αυτό έχουμε. Καλώς το βήμα, να σας ευχαριστήσουμε, δεν το περίμενα αυτό πραγματικά. Καλώς το βήμα, τον δήμαρχό μας, τον κύριο Γκίζα, ο οποίος ήταν από την πρώτη στιγμή της δημιουργικής επόσης του φεστιβάλ με ενθουσιασμό στο πλευρό μας. Λύσαμε πολλούς κόμπους στην πορεία. Και έχουμε να λύσουμε πολλούς ακόμη, μια και διαπιστώνω και με πολύ χαρά το διαπιστώνω αυτό, ότι η βραδιά αυτή και η εκδήλωση αυτή θα έχει μέλλον και πρέπει να έχει μέλλον και ο Δήμος Ναυπακτίας, όσο και ποιητικό να μην ακούγεται αυτό, ο Δήμος Ναυπακτίας θα βοηθήσει στον βαθμό που το φεστιβάλ αυτό να εξελιχθεί σε πραγματικά πανελλήνιο φεστιβάλ, έχοντας όποια υποστήριξη θελήσετε. Να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, καταρχήν για την πολύ ωραία συνεργασία και την ιδέα. Και γιατί γνωρίζετε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση διαπραγματεύεται πεζά πράγματα, αλλά ξέρετε τέτοια παράθυρα είναι ό,τι καλύτερο. Και μας δίνετε εσείς το ένασμα και την ευκαιρία να δημιουργήσουμε κι εμείς και να τιμηθεί σήμερα στην πόλη μας πρώτα-πρώτα η ποίηση. Η ποίηση που νομίζω ότι ο Σεβασμιότατος, ο οποίος αναδεικνύεται πραγματικά μετά από 130 περίπου συγγράμματα, βιβλία, μεταφρασμένα σε Σεβασμιότατα δεν ξέρω πόσες γλώσσες ανά τον κόσμο, 27 γλώσσες ανά τον κόσμο, είναι ο πολυγραφότερος Έλληνας συγγραφέας, ταυτόχρονα και σε ποιητής. Και του χρόνου να έχει συμμετοχή όχι μόνο με την ιδιότητα του Μητροπολίτη και να ευλογήσει, αλλά με την ιδιότητα του μέλους του ποιητή. Θέλησα να το καλέσω, αλλά ξέρω ότι προσκρούει στο... Δεν προσκρούει πουθενά. Το λέω εγώ εκ μέρους του. Δεν προσκρούει πουθενά. Να τιμηθεί λοιπόν η ποίηση, μια έννοια η οποία πραγματικά συντροφεύει, καταρχήν, κατά την ταπεινή μου άποψη, είναι η μάνα των πάντων. Γιατί όλοι και όλος ο κόσμος, θα μου επιτρέψετε να πω,
Είμαστε ένα ποίημα, όλος ο κόσμος είναι ένα ποίημα, αποτέλεσμα μιας ποιητικής δημιουργίας. Και αυτό γιατί αφενός μεν όλα έγιναν εκ του μηδενός, και αυτό είναι ποίηση, αυτό που λέει η Εκκλησία, εκ του μη όντως εις το είναι, και κάθε ποίημα αυτό είναι. Μια δημιουργία εκ του μηδενός. Και σε αυτό διαφέρει η ποίηση από όλες τις άλλες τέχνες και επιστήμες, το ότι είναι η εκ του μηδενός δημιουργία. Και όχι μόνο απλή δημιουργία, αλλά ταυτόχρονα η διάνθηση με ποικιλία, με απλότητα, με αρμονία, με χρώματα, με σχήματα. Δεν έγινε ο κόσμος κατασκευαστικά ορθώς απλά, αλλά έγινε πλούσιος με ένα σωρό συναισθήματα. Όλα αυτά λοιπόν κάνουν τον κόσμο όμορφο και άρα το ποίημα αυτό, το μεγαλύτερο ποίημα στην ιστορία. Και ταυτόχρονα με την ποίηση, αυτή τη μάνα λοιπόν και συντρόφισσα του ανθρώπου πριν από τον άνθρωπο, να τιμηθούν οι ποιητές. Οι ποιητές οι οποίοι στον τόπο μας υπήρξαν από αρχαιοτά των χρόνων, να θυμηθούμε τον Καρκίνο, ο οποίος θεωρείται ότι έγραψε τα ναυπακτιακά έπι, αμφισβητείται βέβαια από τον Παυσανία, μέχρι τις σύγχρονες εποχές, τον ντόπιο μας, τον Αθανασιάδη Νόβα, ο οποίος και αυτός, αν και πολιτικός, είχε μια πολύ λεπτή και απλή προσέγγιση των πραγμάτων. Καλύτερος ο σπίτης παρά ως πολιτικός. Φυσικά τον Σταμάτη Σταματίου, φυσικά να θυμηθούμε, αν και δεν είναι ποιητής, είναι στιχουργός. Τον προσφάτως θανόντα τον Κώστα τον Κοτούλα, ο οποίος είναι στιχουργός. Αλλά τι σημαίνει στιχουργός? Ποιητής είναι και ο στιχουργός, ο οποίος πραγματικά διάθεσε τη μουσική με πολύ ωραίους στίχους, τους οποίους ακούμε μέχρι και σήμερα. Και φυσικά πολλούς άλλους γνωστούς και άγνωστους, επώνυμους και ανώνυμους, όνου και στη αριθμός, και που η σημερινή βραδιά αποδεικνύει ότι υπάρχουν και θα υπάρχουν στο μέλλον, ιδίως οι νέοι ποιητές. Οι νέοι ποιητές, οι οποίοι θα συνεχίσουν αυτή την εκ του μηδενός δημιουργία και θα συνεχίσουν να παραμένει ο κόσμος δροσερός και ποιητικός κόντρα στις εποχές της πεζές. Εγώ δεν έχω, σεβασμιότατε, την επιθυμία να πω κάτι δικό μου, παρά μόνο μια ποιητική σκέψη περί του τι εστί ποιήση. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το θέτω στη δική σας κρίση, οσοδήποτε αυστηρή και να είναι. Αφού πούμε τις εισαγωγικές εκφράσεις, καταλήγουμε στο εξής. Με ρωτάς τι είναι ποίηση. Ποίηση, κατ' εμένα, είναι να χορεύεις παίρνοντας ρυθμό από τους χτύπους της καρδιάς των μη όντων. Σε συνέχεια δηλαδή του γεγονότος ότι η εκ του μηδενός δημιουργία είναι το άπαν, αυτό που ονομάζουμε σήμερα ποίηση. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωση αυτή, σε όλες τις εκφάνσεις της και στην επίσκεψη στο κάστρο, να απολαύσετε την άφπακτο, η οποία είπαμε ότι είναι ποιητική και ανοιχτή σε θάλασσα και βουνό, και να είμαστε εδώ πραγματικά, όχι να διορθώσουμε απλά τα κακοσκήμενα, αλλά να λαμπρύνουμε και να οδηγήσουμε αυτή την εκδήλωση σε άλλα επίπεδα. Καθίστε όπως είστε ένα λεπτό, συγγνώμη. Θα καλέσω στο βήμα και χωρίς μικρόφωνο την κυρία Νικοπούλου. Είναι από την ιδιαίτερη μου πατρίδα, από τη Λαμία ήρθε. Είναι ποιήτρια, είναι από τα καταστατικά μέλη του ομίλου Θεοδών Λαϊκών και έχει ένα δώρο για το βήμα. Σας συγχαίρω για τον λόγο σας. Πράγματι η ποίηση είναι η ύψιστη τέχνη του μηδενός, γι' αυτό και ο ύψιστος είναι ποιητής ουρανού και γης. Δεν το λέμε κατασκευαστή, το λέμε ποιητή. Εκ μέρους λοιπόν ένα μικρό δώρο σε εσάς για την επιβράβευση αυτή της πρωτοβουλίας και για ένα δώρο για την Ονομαστική Επιτροπή. Θέλω να καλέσω στο βήμα μία ποιήτρια η οποία συμμετέχει στο φόρουμ. Είναι η κυρία Κουντούση Μαρία. Καθηγήτριά μας. Το 2020 φτιάξαμε ένα βιβλίο με τον τίτλο «Πόλεο ποιήτης» και το θέμα μας ήταν η πόλη μέσα μας.
Εδώ λοιπόν περιλαμβάνονται 60 ποίηματα, εκ των οποίων πρώτο είναι της Κατερίνας Αγγελάκης Ρουκ, που με τίμησε με την παρουσία της σε αυτό το βιβλίο, και φτιάξαμε σε χρυσούς παπύρους τα ποίηματα για την Ναύπακτο και θέλουμε να σας τα δώσουμε. Παρακαλώ, Μαρία, να δώσεις στον κύριο Δήμαρχο το δικό σου. Θερμά συγχαρητήρια για τις πολιτιστικές σας δομές και το ποίημα της κοινωνίας Βαρβάρα Φωτιά, την Ναύπακτο, επίσης. Να είστε καλά, Κατερίνα, με καλή συνέχεια. Να τα βάλετε σε κάποια πολιτιστική δομή και το βιβλίο της Χρυσής Ανθολογίας για την Οργανωτική Επιτροπή. Πίσω έχει τις 60 υπογραφές και των 60. Να είστε καλά. Με την ποίηση και μάλιστα ως μαθητής του Γιάννη Ρίτσου, αν έχω σωστές πληροφορίες. Κύριε Κασόλα, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Αργότερα, στους χαιρετισμούς, θα σας καλέσουμε στο βήμα να απευθύνετε και εσείς ένα χαιρετισμό ή και να μας απαγγείλετε κάτι, εσείς θα επιλέξετε. Τώρα, κάποιος εκπρόσωπος από τη δευτεροβάθμια, εδώ δεν μπορώ να δω γιατί έχω τον... Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια Μαρία για την εκδήλωση αυτή. Αν και εκπρόσωπο... Προσωπικά είμαστε 9 άτομα οργανωτική επιτροπή πίσω. Εμείς, εσένα ξέρουμε, σε εσένα που συγχαίρουμε, εννοείται συγχαίρουμε και τους υπόλοιπους. Θετικοί επιστήμονες, δεν μπορούμε να σας συναγωνιστούμε σε αυτό. Συγχαρητήρια και πάλι και εύχομαι να μας προημερεύσει και εμείς θα είμαστε σαν σωματείο κοντά σας σε ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλώ στο βήμα τον κύριο Κώστα Βουτσινά, πρόεδρο της Αδελφότητας Ναυπακτείου Νομού Αττικής, ο Αέπαχτος, να απευθύνει το χαιρετισμό. Μόνο στο φάλκος του ουρανού μπορείς τα αλήθεια να τους δεις. Στους τόμους σου δεν θα τους βρεις. Οι αληθινοί στίχοι πετούν. Έμιλι Ντίκινσον. Σήμερα καλούμαστε να γίνουμε ποιητές. Να επιχειρήσουμε την κατάβαση στον ερτό πλούτο των λέξεων και της γλώσσας, της κάθε γλώσσας, και την ανάταση σε μισής μας. Μαρία, ξέρεις τη συμπάθειά μου σε σένα. Νομίζω ότι αν και δεν έρθει στην καταγωγή από την Ναύπακτο, έχεις εξελιχθεί σε μια πνευματική και επιδραστική προσωπικότητα ή σε μια πραγματική δημότης και σας ευχαριστούμε όλους για όσα κάνετε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Εγώ είμαι από άποψη ναυπάκτια. Δεν είμαι ναυπάκτια, αλλά είμαι από άποψη ναυπάκτια. Η κυρία Χρυσό Σπυρέλη θα απευθύνει τώρα χαιρετισμό εκ μέρους της Ένωσης των Λακαρνάνων Λογοτεχνών. Ένωσης των Λακαρνάνων Λογοτεχνών, το Διοικητικό Συμβούλιο με εξουσιοδότησε να απευθύνω χαιρετισμό εκ μέρους του Προέδρου του, κυρίου Ευάγγελου Σπύρου. Χαιρετίζω λοιπόν την απόψινή εκδήλωση της πρώτης Πανελλήνιας Ποιητικής Συνάντησης Ναυπάκτου. Συγχαίρω τους διοργανωτές και εύχομαι η αγάπη για την ποίηση να ευοδοθεί πρωτίστως σε εκπαιδευτικούς και μαθητές και να λειτουργήσει ως ίαμα παραμυθία αλλά και πηγή έμπνευσης. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε τους Ετωλοκαρνάνους λογοτέχνες, διαστόματος κυρίας Χρυσός Σπυρέλη. Ο κύριος Νίκος Τριψιάνος, πρόεδρος της Εταιρείας Ναυπακτιακών Μελετών, θα απευθύνει και αυτός χαιρετισμός εκ μέρους της εταιρείας. Σεβασμιότατε κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας μας χαιρετίζει την πρώτη Πανελλήνια Ποιητική Συνάντηση Ναυπάκτου και εύχεται κάθε επιτυχία στις συνεχιζόμενες εργασίες της, οι οποίες, κρίνοντας από την πρωινή συνομιλία των ποιητών με τους μαθητές, μαθήτριες στις τάξεις των σχολείων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης της πόλης μας, θα είναι σίγουρα επιτυχημένες. Η ποίηση είναι αναμφισβήτητα παρούσα σε κάθε βήμα, σε κάθε έκφανση της ζωής μας και γι' αυτό η εταιρεία μας από το καταστατικό της περιλαμβάνει στους σκοπούς και στις επιδιώξεις της τη μελέτη της λογοτεχνικής παραγωγής της ναυπακτείας.
Στα 4 συμπόσια ναυπακτιακής λογοτεχνίας που διοργάνωσε στην Αύπακτο, παρουσιάστηκε και μελετήθηκε επισταμένος και η ποιητική δημιουργία παλαιότερων ναυπάκτιων λογοτεχνών, συγκεκριμένα του Γιάννου Επαχτήτη, Βλαχογιάννη, των αδελφών Γεωργίου Αθάνα και Μίστου Αθανασιάδη Νόβα, των αδελφών Σταμ Σταμ και Χάρη Σταματίου και πολλών άλλων ελασσόνων ποιητών. Η σημερινή διοργάνωση μας δίνει την ευκαιρία να γνωρίσουμε την ποιητική παραγωγή πολλών σύγχρονων τεχνητών του λόγου από όλη την Ελλάδα αλλά και από την Αυπακτία. Γι' αυτό τον λόγο η εταιρεία από την πρώτη στιγμή στηρίζει με κάθε δυνατό τρόπο την προσπάθεια της Οργανωτικής Επιτροπής και εκφράζει τις θερμές ευχαριστίες της σε όλους τους συμμετέχοντες ποιητές. Τύχη αγαθή στην πρώτη Πανελλήνια Ποιητική Συνάντηση Ναυπάκτου. Θα σας διαβάσω τώρα και 2 χαιρετισμούς. Και ενθουσιώδης αρρωγός της προσπάθειας και ήρθατε και από το Μεσολόγγι ειδικά για την εκδήλωση. Καλησπέρα και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Σεβασμιότατε κύριε Δήμαρχε, όταν μας έγινε η πρόταση να συμμετέχουμε και εμείς σαν Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας του νομού μας σε αυτή την όμορφη διημερίδα, ανεπιφύλακτα είπαμε ναι από την αρχή, μιας και συμμετείχαν και εκλεκτοί συνάδελφοι σε αυτή τη διαδικασία και εξ όσων πληροφορήθηκα από συναδέλφους διευθυντές σχολείων, συναδέλφους των τάξεων, σήμερα το πρωί πήγε πάρα πολύ καλά η επαφή των μαθητών και μαθητριών της Ναυπάκτου με τους ποιητές που επισκέφθηκαν τα σχολεία και αυτή η βιωματική δράση μας κάνει έτσι ιδιαίτερα να νιώθουμε πολύ ευχαριστημένοι ότι πέτυχε, γιατί ουσιαστικά να έρθουν σε επαφή οι μαθητές και οι μαθήτριες με την ποίηση. Αυτό ήταν και ένα από τα ζητούμενα, για αυτόν τον λόγο είπαμε και ναι να συμμετέχουμε σε αυτή τη διαδικασία. Εύχομαι αυτό να στεριώσει, Μαρία, να πάνε όλα καλά και να ξαναγίνει του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ και να είναι και μεγαλύτερη συμμετοχή και περισσότερο κόσμο και καλύτερη επιτυχία, πολύ καλύτερα και από φέτος. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για τη στήριξη και τη βοήθεια. Είναι αλήθεια ένα σχόλιο να κάνω. Η πρώτη φορά σε πανελλαδικό φεστιβάλ, είναι μικρή διάρκεια μας, είμαστε διμερίδα ακόμη, αλλά θα μεγαλώσουμε, που γίνεται οριζόντια δραστηριότητα στα σχολεία. Δηλαδή όλα τα σχολεία μιας πόλης, σε ζώνη μετά τις 11.30 μέχρι το τέλος του ημερολόγιου προγράμματος, γίνονται δράσεις της τάξης. Κύριε Κασόλα, θα έρθετε σας παρακαλώ στο μικρόφωνο. Γεια σας σε όλους. Άμποτες να είχαν τελειωμό τα πάθια και οι καημοί του κόσμου. Αυτή είναι στίχη του μεγάλου μας Παπαδιαμάντη. Επίσης ο Κόντογλου είπε, ευχαριστώ τον Θεό που μας έδωσε τη γλώσσα για να βγάζουμε τα αποθυμένα μας, να βγάζουμε τα ισοψυχά μας. Λοιπόν, εγώ άρχισα να γράφω ποίηση από 14 χρονών και κατά κάποιο τρόπο υπεύθυνος για αυτή την τάση μου προς την ποίηση ήταν ένας ναυπακτιώτης, ο Νίκος ο Λαμνάτος, έχει φύγει από τη ζωή, ο οποίος ήξερε τη μισή ελληνική ποίηση απ' έξω. Αυτός λοιπόν με γοήτευσε και έτσι μπήκα κι εγώ στην περιπέτεια της ποίησης. Έχω γράψει 5 ποιητικές συλλογές, δεν υπάρχει καμία τώρα στην κυκλοφορία. Επίσης έχω γράψει κάπου 21 βιβλία και όλη μου η ιστορία είναι πώς να εκφράσω όχι μόνο το δικό μου ψυχικό κόσμο, αλλά πώς να εκφράσω την πανελλήνια ψυχή. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το έχω καταφέρει. Μερικές φορές έχω την εντύπωση από την αποδοχή κάποιων ποιημάτων ότι πράγματι κάτι έχω καταφέρει. Τώρα
θέλω να σας απαγγείλω 2 ερωτικά ποίηματα, γιατί όπως συνήθως σε όλες τις εκδηλώσεις οι γυναίκες περισσεύουν και στις γυναίκες είναι αφιερωμένη αυτή η στίχη, και ένα γενικότερο ποίημα που μιλάει για τη θέση μου και την πολιτική μου θέση στην Ελλάδα σήμερα και στον κόσμο. Τα 2 ερωτικά μικρά ποίηματα. Έλα να περπατήσουμε απόψε μέσα στην αναστάσιμη νύχτα, κι αν κρυώσεις το γαλαξία που τρεμοπαίζει σαν τα ρωτισμένα σου βλέφαρα, εσάρπα σου θα βάλω, κι αν διστάξεις τα φύκια τα ζεστά, για στρώμα σου θα βάλω, κι εγώ γερμένος δίπλα σου, ένα ποτάμι τρυφερότητας αν την ψάσεις τη νύχτα. Το δεύτερο είναι ακύμαντη κι αράγιστη η θάλασσα, βαθιά πράσινη, βαθιά γαλάζια, θα την κόψω με ένα ψαλίδι και θα σου φτιάξω ένα φόρεμα, και όταν θα σηκωθεί λαφρής νοτιάς, τις άσπρες δαντέλες του γυαλού περίγυρου του φωστανιού σου θα τους βάλω, ωραία να είσαι για τα μάτια μου και για τον κόσμο όλο. Και το τελευταίο, το οποίο δεν θα το απαγγείλω ολόκληρο για να μην σας φάω το χρόνο και από άλλους ποιητές, είναι το δελτίο καιρού. Το δελτίο καιρού στα χρόνια τα μαύρα της δικτατορίας κυκλοφορούσε παράνομα μέσα στον κόσμο, όπως και το Παπαντόπ, ένα άλλο τραγούδι που την ώρα που έπαιρνε το τάγκ στο Πολυτεχνείο, εκείνη την ώρα 3.000 φοιτητές τραγουδούσαν αυτό το τραγούδι, που ο Βαρισίμαντος, ας πούμε, στίχος ήταν «Και εκείνος που σωπαίνει θα χαθεί, θα χαθεί». Λοιπόν, το δελτίο καιρού. Σήμερον ο καιρός είναι φώδης, φαντόμ, μοιράζ, κονκόρ και μίγκ, αστραπές και βρόντες, βόμβες ναπάλμ, καταρακτώδεις βροχές από αίμα. Οι πιλότοι φωτογραφίζουν έχρωμα μανιτάρια τις βαθιές πληγές των σωμάτων μέσα στα χώματα. Ένα λεπτό να θυμηθώ τον επόμενο στίχο που λέει «Οκεάνια κύματα φωτιάς καταπίνουν φάρους, φώτα, λιμάνια και ακρογιαλιές φλουωμένων. Οι ήρωες σαπίζουν μέσα στη μοναξιά, δεν θα ήθελα να είχα τη μοίρα τους». Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Όπως βλέπετε έχει happenings, έχει πολλά απρόπτα η βραδιά φέτος. Θα παραδώσω το πόντιουμ και το μικρόφωνο στους καλούς συναδέλφους. Ο κύριος Ευρυπίδης Γαραντούδης και η κυρία Αγγελική Γιαννέλου, η οποία εκτάκτως λείπει, αλλά θα διαβαστεί ένα της ποίημα, είναι ως η παρούσα, είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Βρετός και ο κύριος Γαραντούδης μπορούν να πάρουν θέση. Ο Σπύρος Βρετός γεννήθηκε στη Λευκάδα το 1960. Σπούδασε νομικά στην Αθήνα.
Ζει και εργάζεται ως δικηγόρος στην Πάτρα. Έχει εκδώσει 9 ποιητικές συλλογές, μία ανθολογία ποιημάτων του, 3 βιβλία με δοκίμια και μελέτες και 2 συλλογές διηγημάτων. Οι 5 πρώτες συλλογές του μεταφράστηκαν στα αγγλικά από τον Φίλιπ Ραμ. Ανθολογία ποιημάτων του εκδόθηκε στην Ιταλία σε μετάφραση Μάσιμο Κατσούλο. Η ποιητική συλλογή του «Διαπραγματεύσεις» μεταφράστηκε στα Ιταλικά από την Κιάρα Καταπάνο και βραβεύτηκε με το Ιταλικό βραβείο Κριτικής Σαν Ντομενικίνο 2022 και με το Διεθνές Βραβείο Λογοτεχνίας 2023 από το Ινστιτούτο Ιταλιάνο di Cultura di Napoli. Ανθολογία ποιημάτων του εκδόθηκε στην Ισπανία. Στην ενότητα ποιημάτων Μύδια βασίστηκε η παράσταση χοροφεάτρου Μύδια από την αρχή της Μάρος Γαλάνη. Αφιερωμένο στο έργο του είναι το τεύχος 95 έως 96 του λογοτεχνικού περιοδικού Εμβόλυμα. Ο Ευρυπίδης Γαραντούδης γεννήθηκε το 1964 στην Καβάλα. Είναι καθηγητής νεοελληνικής φιλολογίας στο τμήμα Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι ανοιχτό το μικρόφωνο. Ακούγομαι. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, να ευχαριστήσω όλη την Οργανωτική Επιτροπή αυτού του φεστιβάλ, αυτής της γιορτής ποίησης στην Αύπακτο, που διακριτικά και με ένα ταπεινό τρόπο ονομάζεται Πανελλήνια Ποιητική Συνάντηση Ναυπάκτου. Είμαι σίγουρος, ειδικότερα τη Μαρία της Φίκα και τον Γιώργο τον Δελιόπουλο για την πρόσκληση που μου απίφθηναν, είμαι σίγουρος ότι θα γίνει θεσμός. Φαίνεται ήδη από την πρώτη χρονιά τώρα, φάνηκε από τις επαφές που είχαμε με τους μαθητές στα σχολεία, από την θερμή ανταπόκριση που μας περιέβαλαν και τα παιδιά και οι καθηγητές τους, και φαίνεται και από την παρουσία σας απόψε εδώ όλων εσάς. Θα διαβάσω 2 ποίηματα. Το πρώτο ποίημα αναφέρεται στον ζωγράφο Καραβάντζο, τον γνωστό Ιταλό ζωγράφο που έζησε στα τέλη του 16ου προς το 17ο αιώνα, ο οποίος είναι ένας από τους σημαντικότερους ζωγράφους θρησκευτικών σκηνών, που όμως θέλησε να σε αποδώσει ρεαλιστικά, δείχνοντας περισσότερο την ανθρώπινη φύση των Αγίων, των Μαρτύρων και όλων των προσώπων τα οποία περιέλαβε στις πίνακες του. Είναι γνωστός για τη μέθοδο chiaroscuro, δηλαδή για τη δραματική ένταση που έχει στους πίνακες με τη χρήση του φωτός και του σκοταδιού, και το ποίημα πραγματεύεται την προσπάθειά του να βρει έναν τρόπο με τον οποίο θα σπάσει το σκοτάδι των πινάκων του, με ποιες πηγές φωτός θα το κάνει. Ο ζωγράφος Καραβάντζο, διαλέγοντας φωτεινές μορφές για το σκοτάδι του. Μα τι σκοτάδι συμπαγέ ζωγράφισα, που δεν αφήνει πουθενά έστω και λίγο φως να το αραιώσει. Θέλω λοιπόν μία μορφή που να έχει από καιρό δεχτεί το φως, να το έχει αφομοιώσει. Μία φωτεινή μορφή που να τρυπήσει από μέσα το σκοτάδι αυτό, καθόλου όμως σαν παράθυρο που βίαια ανοίγει, καθόλου σαν δέσμη φωτός από το αόριστο κατεβασμένη, που πέφτει τυχαία τάχατες και πονηρά στο πρόσωπο και το διακρίνει. Τέλος λοιπόν τα εύκολα τα μεταφυσικά. Η τέχνη θέλει συνέχεια αλλαγές στους τρόπους της για να μπορεί το πρόσωπό της να είναι ίδιο. Σκοτάδι μου, την ώρα όπου σε ζωγράφιζα από μνήμης, καθόλου εύκολο, το ομολογώ, χρειάστηκε για μια στιγμή που δεν θυμόμουν κάποια σου λεπτομέρεια να μου ποζάρει και η ψυχή μου. Αλλά μορφή, εσένα θα πρέπει να σε βρω, στους δρόμους και στα καταγόγια να σε επιλέξω, ή όπου γεννιέται το πραγματικό, ακόμα κι αν το πουν καταραμένο. Όπως στα πόδια του Αγίου εζωγράφισα τη βρώμα φανερή, όπως για Παναγία μου επόζαρε η πόρνη που αγαπούσα, και πουθενά σ' αυτήν το μεταφυσικό, εκτός από ένα φωτοστέφανο ανεπαίσθητο, μια στρογγυλή γραμμή που κίτρινη χαράκωνε
το από κάτω χρώμα. Τέτοιες σκηνές φαντάζομαι, στους δρόμους όπου περπατώ και στις ακτές, όπου μελούζει ο πυρετός, ματεύοντας έναν καυτό παρόμοιο θάνατό μου. Μορφή, και αν δεν είσαι φωτεινή, τουλάχιστον σε μια στιγμή ακραίας έντασης, από σπουδαίο γεγονός προσωπικό να σε πετύχω. Και τούτη τη στιγμή, στο εργαστήρι μου, ίδια και απαράλλαχτη να ξαναστήσω. Τι πρόσωπα κατέκλυσαν την πόλη μου, και στο λιμάνι και στους δρόμους και παντού. Ποια σύνορα ανοίχτηκαν και κατρακύλησαν οι στιβαγμένοι. Να είμαι στην εποχή μου ή αλλού. Είμαι στον τόπο που εγνώριζα ή σε έναν τόπο που δεν με αναγνωρίζει. Σαν να ξεκόλλησε απαλού η θάλασσα, σαν να ξεκόλλησε ο καιρός και έφερε κόσμο αγνώριστο, μορφές για να διαλέξω. Μορφές, και αν δεν είστε φωτεινές, εσείς που μόλις φτάσατε ελάτε. Στο εργαστήρι μου θα βρείτε φύσεις νεκρές για φάγωμα, στην τάβλα επάνω τις ρόγες ξέχυλες, τα ρόδια ανοιχτά, ψωμάκι που μυρίζει σώμα. Κι όπως θα τρώτε αχόρταγα και θα γλιστρούν σκληρές οι ρόγες από τα δάχτυλα κι άλλες θα σπάζουν ηχηρά κάτω από το πέλμα ενός Αγίου, ήδη τον ζωγράφισα προτού να σας γνωρίσω. Εγώ απευθείας στο σκοτάδι μου, χωρίς προσχέδια και τα λοιπά, εσάς θα ζωγραφίσω. Εγώ απευθείας το σκοτάδι μου, με εσάς θα το τρυπήσω. Το δεύτερο ποίημα λέγεται «Ραμμένα χείλη» και έχει υπότιτλο «Στα σύνορα». Σκόπευα να εκφράσω τις οφειλόμενες ευχαριστίες, αλλά τις εξέφρασε τόσο καλά ο Σπύρος Δωρητός, ώστε δεν χρειάζεται να τις επαναλάβω. Θα διαβάσω δύο ποίηματα. Το πρώτο είναι από το βιβλίο «Ευτοπία», που γράψαμε μαζί με την ποιήτρια Σοφία Κολοτούρου, μία συνομιλία με σονέτα, 60 εκείνη, 60 εγώ ή 60 εγώ, 60 εκείνη, και είναι το τελευταίο κατά τη σειρά στο βιβλίο των δικών μου ποιημάτων. Χωματουργικές εργασίες υποβροχή. Βρέχει και τη βροχή δεν πρέπει να φοβάσαι. Να βραχείς για να γίνεις σάρκα του νερού. Υγρός να ρέεις και να πνέεις ενώ κοιμάσαι, σ' όνειρο μπλε βαμμένο λάφυρα ουρανού. Μάλλον ο κόσμος πλάστηκε από σωστό λάθος. Γι' αυτό τελειώνει το μελάνι στο στυλό. Κι όποιος πασχίζει δίχως, χάνεται στο βάθος, που θα τον βγάλει κάτω από τ' άστρα, στο λευκό άπειρο. Το φως, οι αυγές, τα δειλινά που επινοήσαμε, η μουσική που την ακούμε, τη σιωπής, τα υπέροχα που ζούμε, αυτά μας φέρνουν ίσα με το τέρμα, με ανοιχτό εισιτήριο επιστροφής. Είμαστε ζωντανοί, θαμμένοι, ευτυχισμένοι. Και αν κάτι λείπει, θα το βρουν οι πεθαμένοι. Βρέχει και πρέπει τη βροχή να μην φοβάσει. Το δεύτερο ποίημα είναι από το υποέκδοση βιβλίο «Κομμάτια», το οποίο θα εκδοθεί μέσα στον Νοέμβριο στην Αθήνα. Είναι ένα πεζό ποίημα. Τώρα που με διαβάζεις, προτιμάς να φαντάζεσαι πως έχω πεθάνει. Γιατί αυτό σε διευκολύνει να επινοείς τον εαυτό σου ζωντανό ή ζωντανή. Ως απαραχώρητη από τον χρόνο νεκρή, επικοινωνούμε, δεν σου φαίνεται και σένα, δια της επάπειρων σιωπής στη χώρα του αχωρήτου. Όλο το νόημα ήταν πάντοτε στην άμμο που απορροφούσε το νερό και έμενε υγρή. Και όσο για τη συγκίνηση, τώρα γνωρίζουμε ότι υπήρξε επίσης πάντα η ελαττωματική λειτουργία μερικών αδένων.
έστω μια ανάγκη να υγραίνουμε εκείνο το παμπάλαιο σώμα που στέγνωνε η ξηρασία της ζωής. Τα γραφικά σημάδια μας, οι λέξεις μας, δίχως υπόστρωμα λευκών σελίδων τότε πια, θα το θυμάσαι στο δικό σου μέλλον, είναι το καλωσόρισμά μας μπροστά στην κλειστή πύλη της ανοιχτής, άδειας υποδοχής. Κι όμως, χάρη σε αυτές τις λέξεις, η θαμμένη, σβησμένη περγαμηνή, πιο ξερή και από το σαπισμένο δέρμα μας, τώρα ο πυλός για γελαϊδίσματα πουλιών που φτιάχνουν τις φωλιές τους στα κλαδάκια του αϊθαλούς και καρποφόρου δέντρου μας, έχει γραμμένο πάνω της τον χάρτη του σύμπαντος. Ενώνοντας τ' άστρα του, αριθμούμε κάθε φορά, μέχρι το επόμενο κύμα, τις σελίδες στο βιβλίο της Άννα. Ευχαριστώ. Κυρία Κασόλα, συμπίπτεται εδώ. Συμπίπτεται στον τίτλο μόνο. Πιάνει νωρίς τα μέρη μου καιρός. Της μάγητας παλιά βροχή. Κατεβασιές καινούριες και χειμώνας και μια ομίχλη, ίδιο της μοίρας σουρτικό. Ως το μεδούλι της ζωής, ως το μεδούλι της τιμής που την σκευρώνει. Κατάσαρκα να πορευτώ. Φορώ τις λέξεις κι ας είναι το στιμόνι του σαρδρί, ίδιο πληγή παλιά, που ακόμα με κεντάει, κι ας είναι το υφάδι τους σπαθόχορ του άνυδρου αιχμή, που με το βάλσαμό του τάχατες με ξεγελάει. Οι λέξεις περονιάζουν τον καιρό, σαν κοράφες της μνήμης. Τα φιλοκάρδια ένα-ένα περονιάζουν, για να αποξηρανθούν σωστά, να ευωδιάζουν χώμα. Και όταν ανθούν μεσάνυχτα, ρόδο μαύρο βελούδο, να αρπάζουν έγκατη φωνή, να αρχίζουν να λαλούνε τους μονολόγους μιας ζωής όλη τη νύχτα. Συνάζουνε τους φθόγους τους με την αυγή οι λέξεις. Σαλπίζουν προς πλητήριο. Πόσες χαθήκανε στο πάλεμα γυμνές και πόσες λαβωθήκαν. Λούζει ένας ήλιος ίσωπος στην αλφαβήτα, αίματα του καιρού και της νύχτας. Λαμήτρου, τον κύριο Γιάννη Δούκα και την κυρία Γεωργία Δούνη. Η Μαρία Νταλαμήτρου γεννήθηκε το 1978 στην Κοζάνη. Σπούδασε αγγλική φιλολογία και είναι διδάκτορ του τμήματος λογοτεχνίας του Essex University. Ζει στην Πάτρα και εργάζεται στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έργα της κυκλοφορούν σε ανθολογίες διηγημάτων και σε λογοτεχνικά περιοδικά. Έχει εκδώσει επίσης 2 συλλογές ποίησης και 3 συλλογές διηγημάτων. Ο Γιάννης Δούκας γεννήθηκε στην Αθήνα το 1981. Είναι διδάκτορο κλασικής φιλολογίας του Πανεπιστημίου του Γκόλουεϊ με θέμα της διατριβής του τη διακειμενικότητα στην επική ποίηση της ύστερης αρχαιότητας και τις μεθόδους ψυχού 2017. Μεταφράζει από τα αγγλικά και δημοσιεύει κείμενά του σε ηλεκτρονικά και έντυπα μέσα. Η Γεωργία Δούνη είναι συγγραφέας, ποιήτρια και αρθρογράφος από την Αύπακτο. Είναι μέλος των Λογοτεχνών της Αμερικής, επίτιμο μέλος στο Σύλλογο των Ετωλοακάρνανων. Πέραμε και από μένα. Όση ώρα σας ακούω, ήθελα να σχολιάσω πως ενώ έχω μεγάλη χαρά που προσκλήθηκα να συμμετέχω στην σημερινή συνάντηση για το ποιητικό μου έργο, το απολαμβάνω τόσο πολύ ως ακροάτρια ήδη Μαρία και Γιώργο, που νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια έχετε κερδίσει μια σίγουρη οπαδό, μια γκρούπη, όπως λένε, σε αυτό που κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλα τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής. Και να ξέρεις, Μαρία, αυτό που ανέφερε στην αρχή για την ανοιχτότητα αυτής της συνάντησης και τη συμπεριληπτικότητα φαίνεται και αυτό είναι που του προσδίδει μια ακόμη αξία. Εγώ είμαι εκπαιδευτικός και ένας επιπλέον λόγος που νιώθω συγκινημένη σήμερα είναι που η ποίηση πήγε στα σχολεία με τον πολύ ωραίο τρόπο που συνέβη στα πλαίσια αυτής της συνάντησης. Πάντα λέω στα παιδιά ότι χρειάζεστε την άλγευρα, τη φυσική, τα αρχαία ασφαλώς, αλλά πού θα εκτονώνατε αυτό που σας τρώει όταν αυτά τα βιβλία μένουν στην άκρη, αν δεν είχατε τις τέχνες, αν δεν είχατε τη σκηνή του θεάτρου στο σχολείο μας, τον καμβά σας ή αυτό το λευκό χαρτί, πάνω στο οποίο θα γράψεις ή θα διαβάσεις κάτι που έγραψε ο άλλος, που πιθανό να τον τρώει το ίδιο πράγμα με σένα.
Οπότε θέλω να πω ότι όταν μας ζητήσατε να στείλουμε και ποίηματα αντιπροσωπευτικά του έργου μας, κάπως κάναμε μια ενδοσκόπηση στο τι είναι αυτό που γράφουμε τελικά, τι θα διαλέξω να στείλω. Ένιωσα, διαλέγοντας τα δύο ποίηματα που θα σας διαβάσω σήμερα εδώ, ότι μας στέλνουν το ίδιο πράγμα. Νομίζω ότι όλους μας, όσους γράφουμε, μας τρώει κάτι που είναι πολύ κοινό τελικά. Και γι' αυτό συμπίπτουμε στη λογοτεχνία. Και γι' αυτό η λογοτεχνία καλλιεργεί αυτό που λέμε ενσυναίσθηση και εκεί βρισκόμαστε τόσο ωραία όλοι και γι' αυτό μας αφορά η ποίηση. Το πρώτο ποίημα που θα διαβάσω είναι η Στίγα. Θα συμπεριληφθεί σε μία συλλογή που θα κυκλοφορήσει από τις εκδόσεις Μανδραγόρα. Η Στίγα αναφέρεται στην θεότητα του κάτω κόσμου. Στην συλλογή αυτή συνδιαλέγομαι με μία άλλη ποιήτρια, την Ελένη Σιγαλού. Εμπνεόμαστε και οι δύο από ουράνια σώματα και με αφορμή αυτά γράφουμε από ένα ποίημα. Η δική μου εκδοχή λοιπόν για τη Στίγα. Όταν με έπιασες, τότε κατάλαβα από τι είμαι φτιαγμένη. Μοιάζει με πλαστελίνη, γιατί ό,τι έπιασες δεν γύρισε στο αρχικό σχήμα ποτέ. Ευίωνο αυτό. Ίσως μπορώ να ξαναπλάσω σε σημεία εμένα άλλη. Ίσως καταλαβαίνουμε το υλικό μας μόνο όταν μας πιάνουν άλλοι. Έτσι κι εγώ αφέθηκα στην πρώτη μάνα που γνώρισα και έμαθα να ζυμώνω με αλεύρι και ενόπνευμα. Και όποιος ωκεανός προέκυπτε ήταν τροφή. Χρωστάω την καλή μου ανάπτυξη σε αυτά τα μπλουζ. Τα καλοκαίρια τα περνούσαμε στη Στίγα και εκεί οι άνθρωποι παρομοίαζαν το ταξίδι με θάνατο. Σχήματα λόγου πολλά δεν μπορώ να κουβαλήσω σε αυτήν την ηλικία. Παίρνω από τους νεότερους βοήθεια για να περάσω απέναντι αγάλη μόνο με τη συνεκδοχή. Οι άνθρωποι ως είδος ρέπουν προς ό,τι τους θυμίζει ακρογιάλι. Θερμές ευχαριστίες στη Μαρία και τον Γιώργο και τα υπόλοιπα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής για την πρόσκληση. Είναι τεράστια χαρά να βρίσκομαι σε αυτή την πολύ όμορφη πόλη και σε αυτή τη συνάντηση που ήδη θα αφήνει το στίγμα της, νομίζω, ήδη από την πρώτη μέρα. Ευχαριστίες θερμές και στο θέμα Πελέκο, τον εκπαιδευτικό με τον οποίο συνεργαστήκαμε το πρωί και που εμψήφωσε τη συνάντηση με τους μαθητές και τις μαθήτριες της Δευτέρας Λυκείου του πρώτου γέλου, μια συνάντηση που μου άφησε πολύ μεγάλη αίσθηση συγκίνησης και δικαίωσης ότι υπάρχει ένα μέλλον και μια ελπίδα. Τα δύο ποίηματα που θα διαβάσω είναι, το πρώτο είναι ο Επιτάφιος, είναι από το Σύνδρομο Σταντάλ, που κυκλοφόρησε το 2013. Είναι μια σειρά σονέτων που συνομιλεί με αγάλματα κυρίως της Αθήνας, με τη δημόσια τέχνη, και ήταν ίσως ο δικός μου τρόπος για να μιλήσω για την περίοδο που συνήθως αποκαλούμε μνημονιακή, την περίοδο της κρίσης χρέους. Ο Επιτάφιος κλείνει το βιβλίο. Γιατί τα αγάλματα δεν είναι πια συντρίμμια, είμαστε εμείς, Γιώργος Σεφέρης. Μετά δε ταύτα, σβήσαμε τα φώτα, έγειρες πάνω μου απαλά και είπες, θα ζήσουμε μπαλώνοντας τις τρύπες της ιστορίας. Τίποτα όπως πρώτα δεν θα μπορέσει πια να ξαναγίνει. Τουλάχιστον εκείνο το όπως πρώτα, καθώς το καταργούν τα γεγονότα, και εμείς να τα αρνηθούμε. Τι θα μείνει σε αυτή τη γη, σε χρόνο ενεστώτα, από όλο το αναμάσιμα που λίγη ανάσα έχει ακόμα και μας πνίγει την ώρα που του στρέφουμε τα νότα. Στεφάνους καταθέτουμε και κλαίμε, μα είμαστε ό,τι θάβουμε, ό,τι κλαίμε. Και το δεύτερο ποίημα είναι από το βιβλίο μου «Η Θήβα Μέμφης» που κυκλοφόρησε το 2020. Εκεί είναι μια σειρά, θα το αποκαλούσα, σπονδυλωτών συλλογικών προσωπογραφιών. Είναι ποίηματα που αφορούν γεγονότα και πρόσωπα του Μεσοπολέμου, που συχνά αποκαλείται και Ευρωπαϊκός Εμφύλιος Πόλεμος. Και το συγκεκριμένο ποίημα, «Τα λόγια σπίτια», αφορά τις ανακαλύψεις του Μίλμαν Πάρη για την προφορική σύνθεση των ομηρικών επών και το βιβλίο για την επιστήμη της μυθολογίας των Κερένη και Γιούγκ. «Τα λόγια σπίτια». Με τις σκηνές θα παίξει, τις εκφράσεις, μαθαίνοντας τους μύθους από στήθους ως λίθους, συναρμόζοντας τις λέξεις στην προϊστορική περίμετρό τους.
θα φτάσει σε Ιουγκοσλάβα γη, πάντα στο χέρι τον φωνογράφο έχοντας τη μνήμη να γράψει αναλφάβητη τη φήμη της φτερωτής φωνής που όλα θα ξέρει. Θα ψάξει την ορισμένη ιδέα, τις συνθήκες, δακτυλικό εξάμετρο βραχώδες, ξυπόλυτο, με πόδες ματωμένους και γέροντες τυφλούς. Στην απαρχή που πάλι αναγεννιέται, τραγούδι που ξεχνιέται και θυμάται για την ψυχή που εξήγηση δεν δίνει και εξήγηση ζητά η ερωτή. Στεναγμού σου κατά μεσής του κόσμου, ρωτώντας προς τα που είναι ο δρόμος της αγάπης. Και οι άνθρωποι σου δείξαν λάθος δρόμο. Χάθηκε σπίτι μου και τώρα, ποιος θα ζωγραφίζει τα δειλινά με λέξεις. Ποιος το κρίνο θα σμιλεύει και θα ανθίζει. Ποιος πάνω από τους φράχτες τους αγκαθωτούς, όνειρα και ελπίδες θα σκορπίζει. Ποιος με τους στίχους του τη μοναξιά και τη σιωπή μας θα στοιχιώνει. Ποιος με τις ανάσες του φωτιές θα ανάβει για να ζεσταίνεται η αγάπη. Ποιος με τα πείματά του τα θολά ποτάμια της ζωής θα καθαρίζει. Ποιος θα παίρνει την αυγή αγκαλιά πριν ακόμη ξημερώσει. Ποιος με το βλέμμα του τα ματωμένα βότσαλα θα γιάνει. Ποιος τα κοράλια που ξέβρασε η θάλασσα, ποιος ποιητή μου θα τα παρηγορεί. Ποιος την πέτρα θα αγγίζει και τα ραγίζει σαν γυαλί. Ποιος, πες μου ποιητή μου, θα βάλει πλώρη στα καΐκια της καρδιάς μας για να μπορούν να ταξιδεύουν τα όνειρά μας. Ποιος θα εξημερώνει του φεγγαριού την ερημιά και του ουρανού το δάκρυ. Ποιος θα το σκουπίζει. Ποιος την άνοιξη θα απελευθερώνει από τα μπράτσα του χειμώνα. Ποιος τον ήλιο θα φυλάει δίχως να καίγεται στο στόμα. Ποιος θα ελευθερώνει τα πουλιά από τα κλουβιά το νου μας. Ποιος, πες μου ποιητή μου, θα μαλακώνει τις σκληρές αλήθειες των χιλιών μας. Ποιητή μου, δεν ζήτησες ποτέ πολλά. Προς τα που είναι ο δρόμος της αγάπης έψαχνες και εγώ σου έδειξα λάθος δρόμο. Ξεχάστηκα, γιατί κι εγώ κατά μεσής του κόσμου ζω. Κι όμως, ελπίζουν και ονειρεύονται οι άνθρωποι. Κι όμως ελπίζουν και ονειρεύονται οι άνθρωποι, ζωγραφίζοντας μες στην ομίχλη και τη μοναξιά τους κήπους γεμάτους κόκκινα τριαντάφυλλα της Άνοιξης. Κι όμως... Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω και εγώ τη Μαρία και τον Γιώργο και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Το πρώτο ποίημα που θα διαβάσω είναι από τη συλλογή «Τα καράβια του ήλιου» με θέμα τη μνήμη που εδώ παίρνει τη μορφή του ανέμου που πάντα με ακολουθεί. Πορεία ανέμου. Όπου πάω, ο άνεμος με ακολουθεί. Ζεστή ανάσαση χειμωνιάτικα τζάμι, ξύπνημα σε φυλλώματα καλοκαιριού, ξέπλεκα μαλλιά μιας νιώτης που ποθούμε. Τις νύχτες χτυπά δυνατά πύλες σιωπής, σηκώνοντας σύννεφα μνήμης, κόβοντας το νήμα ονείρου γλυκού. Τρέχει αντίθετα σε χέρια θοπίας ανοιχτά, σε ρόδινα μάγουλα και κόκκινα χείλη. Με σπρώχνει, με θράσο σε φίβου. Κι ας υπάρχει από καταβολής κόσμου, το κλειδώνω απ' έξω και τρέχει στον κήπο για δουλειά, κουβαλητή ζωή στα ριζώματα, στεκνώνει απλώστρες και ποτάμια δακρύων, φεριεύει τη δίψα για ζωή. Το δεύτερο ποίημα είναι από την ανέκδοτη συλλογή που ελπίζω το αρχές του 2025 να κυκλοφορήσει, με τίτλο «Ένας καθρέφτης, 1000 κομμάτια», με θέμα την αναζήτηση της προσωπικής ταυτότητας. Είχα περάσει τα 40 κύματα, τη σκύλα και τη χάρινη, το κέρδερο με τα 3 κεφάλια. Και ποιος ξέρει από πόσα άλλα θηρία μεταμορφωμένα, σε αυτή τη διαδρομή, υποτιθέμενα παντοτινή, απόλυτος ορισμός του ανεξήγητου, πεπερασμένης σκέψης στα όρια χειμωνιάτικης μέρας, στον τροπικό του εγώ καιρό. Έμενε μόνο ο καθρέφτης. Είχα αποφύγει τα πολλά παρεδώσε, αρνήθηκα τις άπιας τις αλήθειες και τα πονηρά του ψέματα. Το πρωί κοίταζα αλλού, κόβοντας στη μέση του σαρδόνιο χαμόγελο για τα κιλά που νόμιζα ότι κρύβω, τα σημάδια του χρόνου αδυσόπιτου και τα λάθη, όριμη καρπή πια. Το βράδυ έσβηνα πάντα το φως. Έκανε πως κοιμάται.
Ακόμα και τα παραμύθια λένε πως κανένας καθρέφτης από καταβολής κόσμου των καθρεφτών δεν κοιμήθηκε ποτέ. Ακολούθησαν όμως και χειρότερα στην ιστορία του καθρέφτη. Κάποιος είχε τη φαϊνή ιδέα να μου τη φέρει πισόπλατα. Απέναντι στον εχθρό μου, μακρόστενο καθρέφτη της εισόδου, με την περίτεχνη προύτζινη κορνίζα, κρεμάστηκε ένας οριζόντιος, ξαπλωμένος νοχελικά σε έπιπλο σκαλιστό. Για ποιο λόγο? Να βλέπει ο ένας τα μούτρα του άλλου? Αυτό μας έλειπε. Ήταν, λέει, της μόδας να κοιτάμε τον εαυτό μας από όλες τις πλευρές, να κάνουμε ενδοσκόπηση, να κοιταχτούμε κατάματα και πισόπλατα. Έτσι απέκτησα δύο πρόσωπα, σαν τον Ιαννό. Όπου και αν κοιτούσα, κάποιο μάτι του με έβλεπε. Όχι, δεν θα του έκανα τη χάρη, θα εξαφανιζόμουν. Εξαφανίστηκα. Μα οι καθρέφτες ήταν παντού. Κάπως του χρόνου τα μισά, τα φτερά της πατήσης και όλη την Οργανωτική Επιτροπή. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ. Να ευχηθώ καλή αρχή και από καρδιάς καλή συνέχεια. Θα διαβάσω ένα ποίημα από την ποιητική συλλογή Βαθύς ουρανός, βυθός θάλασσας, το 2020. Ανύποπτη αγάπη. Εστίν, ανθρώπης ανέμων, οτε πλήστα χρήσης, Πίνδαρος. Βαθύς ουρανός, βυθός θάλασσας, λησμονημένος, στέλνει τα μελτέμια της σε σύννεφα πανιά, φτερά και κόμες, έτσι ώστε να αναζητούν το αιώνιο. Θαμπώνοντας τα μάτια στα εκτυφλωτικά φώτα. Τα πάθη, φωτιές που αφήνουν μόνο στάχτη, δεν καθαρίζουν και στην άκρη του πόνου. Ουρανός λησμονημένος. Στις 4 άκρες του σεντονιού του να ζεσταθούμε. Στο ξύπνημα των μετεμιών μας περιμένει να ανεμίσει η κόμη, ευλαβικά αγγίζοντας το προσκέφαλο της προσδοκίας. Τα όνειρα στους στόλους μας περιμένουν τον ουρανό μας να τον φωτίσουν. Στα δέντρα κρέμεται εκπλήρωση, φρούτο να το κόψουμε. Στο βελούδινο άγγιγμα των καρπών κρύβεται η οικουμένη. Ανύποπτη αγάπη, πώς να αποκαλυφθείς? Ήπτασε, περιμένοντας τον χρόνο και τις ζωές μας να συγκλίνουν στην πλήρωση. Η Δέσποινα Καϊτατζή Χουλιούμη ζει στις Σέρρες, από όπου και κατάγεται. Είναι κλινική ψυχολόγος, ποιήτρια, συγγραφέας και μεταφράστρια, μέλος της Εταιρείας Λογοτεχνών Θεσσαλονίκης. Εργάστηκε σε δημόσιες μονάδες εκπαίδευσης, αποκατάστασης και ψυχικής υγείας στη Σουηδία και στην Ελλάδα. Εξέδωσε 6 ποιητικές συλλογές, η τελευταία με τίτλο «Με λένε Εύα». Εξέδωσε μία συλλογή διηγημάτων, ενώ ανθολόγησε και μετέφρασε 4 βιβλία σουηδικής ποίησης. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ τον Γιώργο και τη Μαρία και βέβαια όλα τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής για την τιμή της πρόσκλησης και τη χαρά να είμαι εδώ. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν μπορούσα να είμαι εδώ το πρωί στο σχολείο με τα παιδιά μας, τα παιδιά σας, τα παιδιά του κόσμου, αλλά έρχομαι από πολύ μακριά. Το έχασα αυτό, το πιο σημαντικό κομμάτι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα διαβάσω 2 αποσπάσματα από το τελευταίο ποιητικό βιβλίο μου, που είναι μια ποιητική σύνθεση με τίτλο «Με λένε Εύα», από τις εκδόσεις Μανδραγόρας. Ο Κώστας είναι εδώ. Ευχαριστώ, Κώστα. Και βγήκε κυκλοφόρησε το 2023. Τι είμαι? Ένας κύκλος, οειδές, κάτι ή τίποτα? Πώς λάμπει άειλη η υφή μου? Είδωλο, κάτωπτρο ή αντανάκλαση? Έρχομαι ή πάω? Πουνέντες ή σιρόκος? Σπάω το κέλυφος της προαιώνιας κρύψης. Εξέρχομαι με ορμή, γεωμετρώ τους ορίζοντες. Πλέκω κοτσίδες θαυμάτων σε αθέατες Αφροδίτες. Ανασύρω από τις τρογμές πετρωμένες πηγολαμπίδες. Αρδεύω άνυδρες στέπες, σκορπίζομαι αφρός εφορίας. Αναδύομαι ήριδα, πίνω το χάος, τεχνουργώ χλωροφύλλι.
Αναβλύζω σε υδάτινες εκροές, ραίνω γαμέθες με σπέρμα, μέχρι να με δεχτεί σπλαχνικά στη βαθύκολπη μήτρα της. Πλαθοφωνήματα, ράβω στους ώμους φτερά λιβελούλας, κρυμνίζομαι Ίκαρος, βυθίζομαι σε πελάγι βεβαιοτήτων. Ψάχνω μαργαριτάρια στα χείλη άχραντου κόχλου. Όταν νούφαρο στη λίμνη της λησμοσύνης, διαχέομαι άχνα αχνή στο χωροχρόνο, πνοή αστεριών αστήρευτη, γαλάζιο απάβγασμα γαλαξία. Είμαι η Αφροδίτη του Χόλεφερς. Είμαι η Αφροδίτη του Χόλεφερς, η αρχαίγονη μήτρα. Είμαι το άχρονο σύμπαν, το χάος και η ρογμή του. Είμαι η άμωμος, η αμαρτωλή, η νύχτα της αυγής η μητέρα. Είμαι η γη και ο ουρανός, το αδιέρετο όλο. Είμαι η επινόηση του έρωτα, το όνειρο της σελήνης. Είμαι το θικάρι του ιερού φαλού, το μόριο της νεφέλης. Είμαι η στιγμή του εφήμερου, χαραγμένου στο αιώνιο τώρα. Είμαι ο λόγος του άλογου, το άλογο του λόγου. Είμαι η κυβωτός του Νόε, η ζώνη της Ιππολίτης. Είμαι η τελειτουργία της μνήμης, των σπηλαίων βραχογραφία. Είμαι ο δίσκος της Φεστού, η ηλιόπετρα των Αζδέκων. Είμαι το προσωπείο της Μέδουσας, το ένιγμα της Σφίγγας. Είμαι η διόρυγα του Σουέζ, η γέφυρα και το ρήγμα. Είμαι η άρπα της Σαπφός. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση σε αυτή την υπέροχη συνάντηση και πολλά συγχαρητήρια στους διοργανωτές. Νομίζω ότι η επιτυχία είναι δεδομένη από την παρακολούθηση που έχουμε σήμερα. Παρόλο που δεν είμαστε μικροί στην ηλικία, είμαι ένας νέος ποιητής. Έβγαλε το πρώτο μου βιβλίο μόλις πριν από λίγους μήνες και απλώς θα ήθελα να πω ο τίτλος του λέγεται «Μετίκασμα», επειδή μερικοί μπορεί να μην θυμούνται τι σημαίνει αυτή η λέξη. Πρόκειται απλώς για ένα γενές ελάττωμα του αισθητηρίου της όρασής μας, με τη βοήθεια του οποίου διατηρούμε την εντύπωση μιας εικόνας, κλάσματα δευτερολέπτου αφού έχει περάσει μπροστά από τα μάτια μας. Εξαιτίας αυτού του ελαττώματος, σε αυτό βασίστηκε η επινόηση του κινηματογράφου με τα 10, 18, τα 24 καρέ το δευτερόλεπτο, που μας έδινε την εντύπωση της συνέχειας. Αυτή είναι η ιδέα που διατρέχει το βιβλίο. Από το πρώτο... θα διαβάσω αυτό που βλέπετε πάνω. Είναι ένα ποίημα σπονδυλωτό, λέγεται 11 στάσεις και έχει μία προμετωπίδα του Φρανσίς Πόνς, που τη λέω στα ελληνικά, λέει άνθρωποι, ομιλούντα ζώα, είμαστε όλοι όμηροι του βοβού κόσμου. 1. Τα κούτσουρα τρίζουν στο τζάκι. Οι γλώσσες της φωτιάς τυλίγουν το ξύλο. Ούτε μεγάλες, ούτε μικρές. Τα κάρφουνα πυρώνουν κατά τα ξύλα και διατηρούν στη ζωή της φλόγες. 2. Μαύρο. Ό,τι άφησε η παλιά φωτιά. Κόκκινο. Η ζωή της καινούριας φωτιάς. 3. Σιγά σιγά η φωτιά γίνεται νοθρή. Τα κάρφουνα ροδίζουν και χωνεύουν. Η φωτιά ετοιμάζεται να πεθάνει. 4. Η φωτιά είναι εφτάψυχη. Από εκεί που πάει να χωνέψει, υψώνεται πάλι. Αν έχει κάτι να κάψει, δεν τη μοιάζει να ζωντανέψει 1000 φορές. 5. Η ανάφλεξη είναι πολλές φορές αργή. Χρειάζεται να ζεσταθεί το ξύλο για να παραδοθεί στις φλόγες. Στο διάστημα αυτό εγκαταλείπει το πνεύμα του. 6. Η φωτιά μιλάει. Μια ανάγνωστη γλώσσα, με έμφαση στο τς, κρκ, τσικ, κρουκ. Όταν ακούς τη συζήτηση των ξύλων της φωτιάς, δεν καταλαβαίνεις τι λένε. 7. Η φωτιά δεν χάνεται όταν σβήνουν οι
φλόγες. Γίνεται φάσμα. 8. Το φως κάτω από τα ξύλα που καίγονται, κάτω από τα κάρβουνα που ροδίζουν, δεν προέρχεται από μια συγκεκριμένη πηγή. Είναι φως του αλάστορα, του κάτω κόσμου. 9. Τα σκληρά ξύλα αγκαλιάζουν τα μαλακά σε ερωτικές περιπτύξεις. Κρατήσου πάνω μου, λέει το σκληρό κλαδί στο μαλακό ξύλο. Θέλω να σε βλέπω να καίγεσαι πάνω μου. Μέχρι να καείς, θα έχω αρπάξει κι εγώ από κάτω. 10. Δυο κούτσουρα ίδιων διαστάσεων φιλούνται και γίνονται στάχτη. Από τη φωτιά που μεταδίδει το ένα στο άλλο. 11. Καίγονται και η σάρκα τους λιγοστεύει. Παρόλο που η σάρκα τους λιγοστεύει, συνεχίζουν να καίγονται. Πιο εύκολα τώρα από πριν. Ευχαριστώ. Να ηρεμήσετε εδώ μεταξύ λίγο. Το α και δι το στερητικόν, το α και δι το στερητικόν, η πλέον διακριτική εκδοχή του ανυποχώρητου, ως μόρια προθεματικών και αχώριστο, εσυνθέσει μεταλλέξεων, άτοπων, αληθές και άφατων, των οποίων μεταβάλλει άσκοπων, ατυχές και άωρων, κατά διαφόρους τρόπους τη σημασία, εκφράζει έλλειψη, στέρηση και απουσία. Απροετοίμαστη όσο κι αν προσπαθώ, με πετυχαίνει πάντα η ζωή και άοπλη εκτός των τυχών, με συντρίβει ολοσχερός με το υπεράνω κάθε υποψίας, κυρίως λόγω συντομίας, α και δι το στερητικών. Από ένα συν και μια εναντίωση η συνάντηση. Ξεκίνησα από αλλού, έρχομαι από αλλού και εσύ το ίδιο από αλλού. Όταν ένα σώμα ασκεί σε κάποιο άλλο μια δύναμη νιώθεις αλλιώς, σκέφτεσαι αλλιώς και εγώ το ίδιο, αλλιώς αλλά αντίθετης φοράς. Εμείς οι από αλλού, εμείς οι αλλιώς, ως συγκλίνουσες εναντιώσεις,